Καλημέρα σας. Βέβαια, όπως έλεγα και προηγουμένως, είναι τιμή και για μένα προσωπικά. Εμείς γνωριζόμαστε χρόνια, κύριε Γεωργιάδη, και πραγματικά δεν ξέρω πόσα είναι τα χρόνια που είστε μέσα στα γήπεδα. Μέσα στα γήπεδα δηλαδή. Δεν θυμάμαι, είναι αρκετά πάντως. Ξεκίνησα αρκετά μικρός την ενασχόλησή μου με το hardball. Ήμουνα 10, 11, ξέρω εγώ. Είναι κάπου 30 χρόνια, δεν τα μετράω. Έχουμε άλλα τόσα μπροστά. Ναι, είναι πολλά. Δεν κάθομαι όμως να μπω σε αυτή τη διαδικασία, ούτε πόσα χρόνια έπαιξα σαν αθλητής, ούτε πόσα χρόνια είμαι σαν προπονητής. Δεν μπαίνω σε αυτή τη διαδικασία, είναι αρκετά πάντως. Πάντως εγώ οφείλω να πω, επειδή σας γνωρίζω και προσωπικά, ότι πάντως όλα αυτά τα χρόνια που ήσασταν και με τα παιδιά, δηλαδή δεν ήσασταν μια ζωή σε επαγγελματικές ομάδες, ξεκινήσατε κι εσείς από χαμηλά όπως όλοι οι προπονητές, ήσασταν και στα αθλητικά σχολεία και σε κοντά σε ομάδες και σε νεαραία παιδιά και πάντα ήσασταν υπέρ της αθλητικής παιδείας και όχι του φανατισμού. Ναι, είναι καλό για μένα που σπούδασα, έγινα γυμναστής, μπήκα στη διαδικασία των σχολείων σαν εκπαιδευτικός και αυτό με έκανε να αντιμετωπίζω πολύ διαφορετικά τα πράγματα. Και για μένα μεγαλύτερη σημασία έχει ο αθλητισμός παρά ο πρωταθλητισμός. Ακριβώς. Τώρα, κύριε Γεωργιάδη, από πού να ξεκινήσει κανείς τις ερωτήσεις, όταν φέτος ειδικά η ομάδα κάνει καταπληκτική πορεία, αλλά ας πάρουμε λίγο τα πράγματα από την αρχή. Ο ΠΑΟΚ πέρσι δεν τα πήγε καλά, τερμάτισε πέμπτος αν δεν κάνω λάθος. Φέτος είναι στη δεύτερη θέση πίσω από τον Διομήδη Άργους με 4 βαθμούς. Πώς βλέπετε τη συνέχεια από εδώ και πέρα? Το πρωτάθλημα αύριο, δηλαδή σήμερα και αύριο, είναι η τελευταία αγωνιστική. Ακριβώς. Εμείς έχουμε κατοχυρώσει τη δεύτερη θέση και μετά η επόμενη φάση μπαίνουμε στα play-off. Εκεί που οι 8 πρώτες ομάδες θα συναντηθούν μεταξύ τους. Περιμένουμε τώρα, δεν έχουμε μπει καθόλου σε αυτή τη διαδικασία, γιατί περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει με το κύπελλο και πώς θα γίνει όλη αυτή η διαδικασία. Αλλά μετά είναι σίγουρο ότι θα μπούμε στην διαδικασία του πρωταθλήματος, που εκεί θα περιλαμβάνει 3 σειρές αγώνων, μια σειρά αγώνων που θα μας οδηγεί στην πρώτη τετράδα, η δεύτερη σειρά που θα είναι ο ημιτελικός και μετά ο τελικός. Δεν ξέρουμε ακόμα ποιες ομάδες θα συναντήσουμε σε όλη αυτή τη διαδικασία. Πάντως στο μυαλό μας είναι το να καταφέρουμε να τερματίσουμε όσο πιο ψηλά γίνεται μέσα από αυτή τη διαδικασία. Στόχος μας είναι να παίξουμε τελικό, που από ό,τι φαίνεται θα είναι με το Διομήδη Άργους. Στόχος μας θα είναι εκεί για να παίξουμε τελικό. Πάντως η ομάδα, κύριε Γεωργιάδη, στον πρώτο γύρο δεν ήταν έτοιμη και αυτό φάνηκε και στο παιχνίδι με την ΑΕΚ και το Άργος στον πρώτο γύρο. Στη συνέχεια όμως έδειξε ένα άλλο πρόσωπο. Πήρατε αρκετά παιχνίδια, όπως και αγώνες που θα μπορούσε ο ΠΑΟΚ να είχε χάσει, και φαίνεται πως η ομάδα πλέον έχει αποκτήσει πολύ καλό ρυθμό. Ναι, κάναμε κάποιες κινήσεις το καλοκαίρι, ήρθαν κάποιοι νέοι παίκτες στην ομάδα και αυτό είναι σίγουρο ότι θα χρειαζόταν κάποιος χρόνος για να αρχίσει να αποδίδει όλη αυτή η διαδικασία. Ήμασταν και άτυχοι γιατί οι πρώτες αγωνιστικές του πρωταθλήματος είχαμε έπρεπε να παίξουμε με 2 ομάδες πολύ δυνατές, όπως είναι ο Διομήδης Άργους και η ΑΕΚ, και εκεί κάναμε γκέλα. Αλλά στη διάρκεια μετά ετοιμαστήκαμε καλύτερα, ήμασταν πιο έτοιμοι και πήραμε κάποια παιχνίδια δύσκολα εκτός έδρας ειδικότερα και η ομάδα πήρε ένα ρυθμό αρκετά καλό. Πάντως, αν δεν κάνω λάθος, κύριε Γεωργιάδη, που είμαι σίγουρος ότι δεν κάνω, εφόσον ο ΠΑΟΚ καταφέρει να κερδίσει το αυριανό παιχνίδι κόντρα στον Φίβο Σικαιών, τότε θα έχει απολογισμό 19 νίκες, 1 ισοπαλία και 2 ήττες, όπου πρόκειται για τον καλύτερο απολογισμό στην ιστορία του τμήματος, καθώς ακόμη και τη χρονιά που κατέκτησε στο πρωτάθλημα ο ΠΑΟΚ είχε χειρότερο ρεκόρ στην κανονική διάρκεια του πρωταθλήματος. Ναι, διαφορετικές εποχές, διαφορετικές καταστάσεις. Πάντως είναι αρκετά μεγάλο αυτό που καταφέραμε φέτος και είναι μια καλή παρακαταθήκη για τα επόμενα χρόνια. Δείξαμε ότι αν είμαστε σοβαροί, ότι αν δουλεύουμε, ότι αν έχουμε ένα πλάνο και αυτό το πράγμα το ακολουθούμε, ότι μπορούμε να καταφέρουμε μεγάλα πράγματα. Πάμε να μιλήσουμε όμως και για τον περιβόητο τελικό του handball. Εσείς, όπως γνωρίζω πολύ καλά, θέλατε το Άργο στο τελικό, καθώς φέτος ήσασταν άτυχοι και χάσατε στα 2 παιχνίδια, αλλά σας προέκυψε η ΑΕΚ στον μεγάλο τελικό. Ναι, αυτό είναι αλήθεια, όχι μόνο εγώ, όλη η ομάδα, αλλά νομίζω ότι θα έχουμε τη δυνατότητα να βρεθούμε ξανά με αυτούς στο τελικό του πρωταθλήματος. Η ΑΕΚ είναι μια πολύ διαφορετική διαδικασία. Έχουμε μπει σε μια τελείως διαφορετική διαδικασία. Είναι μια ομάδα αρκετά έμπειρη. Έχει αρκετά προβλήματα φέτος, αλλά έχει παίκτες που τα τελευταία χρόνια έχουν πρωταγωνιστήσει, έχουν πάρει τίτλους και νομίζω
πόσο έχει μια δύσκολη αξία και όλο αυτό το πράγμα. Θα ήταν διαφορετικά με το Άργος, αλλά και αυτό είναι εξίσου δύσκολο για άλλους λόγους. Πρόσφατα ο ΠΑΟΚ κέρδισε την ΑΕΚ στο πρωτάθλημα. Δεν είναι ψέμα αν πούμε ότι σε εκεί το παιχνίδι, σαν να βάλατε και τις φωνές στους παίχτες για να πατήσουν και λίγο φρένο για να μην ξεφύγει η διαφορά. Ξέρουμε όλοι ότι η ΑΕΚ έχει προβλήματα φέτος, αλλά έχει και την ποιότητα για ένα τέτοιο παιχνίδι. Τι διαφοροποιήσεις περιμένουμε από εκεί το παιχνίδι του πρωταθλήματος με αυτό που πρόκειται για έναν τίτλο, έτσι? Μεγάλες, πολλές διαφορές, καμία σχέση το ένα παιχνίδι με το άλλο. Εκείνο ήταν ένα παιχνίδι πρωταθλήματος που εμείς το θέλαμε πιο πολύ για ψυχολογικούς λόγους. Ακόμα και αν το χάναμε πάλι θα καταφέραμε να ήμασταν δεύτεροι. Με την ίδια διαδικασία θεωρώ ότι μπήκε και η ΑΕΚ στο παιχνίδι, αλλά σε εκείνο. Αλλά τώρα αυτό είναι ένα τελείως διαφορετικό πράγμα. Κρίνεται ένας τίτλος. Ό,τι προβλήματα και να έχουν θα τα αφήσουν στην άκρη και θα μπουν μέσα για να διεκδικήσουν το καλύτερο για την ομάδα τους. Και εμείς από τη μία ναι μεν θα παίξουμε ένα τελικό πρωταθλήματος στη Θεσσαλονίκη με κόσμο αρκετό που θα μας υποστηρίζει, αλλά από την άλλη είναι και ένας τελικός που αυτό δίνει ένα περισσότερο άγχος και στην απόδοσή μας, αλλά και γενικότερα στην εικόνα της ομάδας. Αν αυτό καταφέρουμε το άγχος και το κάνουμε δημιουργικό και καταφέρουμε μέσα από όλη αυτή την πίεση που σίγουρα δημιουργείται και θα δημιουργηθεί περισσότερο πάνω στην ομάδα, θα καταφέρουμε να πάρουμε το αποτέλεσμα που θέλουμε. Φέτος, κύριο Γεωργιάδη, ο μεγάλος τελικός θα έχει και την ανάλογη προβολή. Ο αγώνας θα γίνει στο PAOK Sports Arena, θα έχει και τηλεοπτική κάλυψη και μπορεί αυτά να φαίνονται συνηθισμένα. Αλλά η αλήθεια είναι ότι το handball δεν έχει την προβολή που θα έπρεπε, και το λέω αυτό γιατί σε άλλα πρωταθλήματα, νομίζω στη Γερμανία, αν δεν κάνω λάθος, έχουν μετατρέψει ακόμα και γήπεδο ποδοσφαίρου για να φιλοξενήσει έναν μεγάλο τελικό. Ναι, νομίζω αυτό δεν φταίει κανένας άλλος εκτός από εμάς. Εμείς είμαστε υπεύθυνοι για αυτό το πράγμα. Εμείς εννοώ οι άνθρωποι που βρισκόμαστε μέσα στο handball. Αυτό πάντως που θα συμβεί τώρα είναι μια πάρα πολύ καλή ευκαιρία για όλους μας μέσα στο handball να δείξουμε ότι μπορούμε να μπούμε στα μεγάλα γήπεδα, ότι μπορούμε να φέρουμε κόσμο σε μεγάλα γήπεδα. Σίγουρα θα υπάρχει μια ιδιαιτερότητα που θα βρίσκονται δύο μεγάλες ομάδες της Ελλάδας, ο ΠΑΟΚ και ο ΑΕΚ, και θα φέρουν και κόσμο δικό τους μέσα σε αυτό. Αλλά νομίζω αν όλα αυτά τα παντρέψουμε όμορφα, μπορούμε να κάνουμε μια όμορφη γιορτή που θα χαρεί ο κόσμος που θα είναι στο γήπεδο και θα δει το παιχνίδι. Πάνω σε αυτό που λέτε, κύριε Γεωργιάδη, χθες οριστικοποιήθηκαν τα εισιτήρια του αγώνα. Από 1.000 εισιτήρια θα πάρει ο ΠΑΟΚ και η ΑΕΚ, 1.600 η Ομοσπονδία και 500 για τους επισήμους. Δεν είναι κρίμα σε ένα γήπεδο που χωράει τουλάχιστον 8.000 θεατές να έχει μόνο 4.100 εισιτήρια υπό το φόβο των επεισοδίων? Πολλά πράγματα είναι κρίμα στην Ελλάδα. Ακόμα και αυτή η κατάσταση που βρισκόμαστε οικονομικά, θέλω να πω, κανένας δεν φανταζόταν ότι θα συμβεί. Είναι πάρα πολύ άσχημο αυτό το πράγμα, αλλά φταίει γενικότερα η παιδεία μας και η κουλτούρα μας που έχουμε πάνω στον αθλητισμό. Συμβαίνουν πολλά φαινόμενα βίας σε όλα τα επίπεδα του αθλητισμού, σε όλα τα αθλήματα του αθλητισμού, και αυτό είναι κάτι πάρα πολύ άσχημο. Για μένα είναι καλό που συμβαίνει αυτό και δεν θα δοθεί δικαίωμα σε κανέναν να κάνει επεισόδια, αλλά από την άλλη, αν πρέπει να το ψάξουμε λίγο πιο βαθιά, θα πρέπει να ξεκινήσουμε και να σκεφτόμαστε και να πράττουμε τελείως διαφορετικά σαν κοινωνία, έτσι ώστε αύριο μεθαύριο ίσως να μπορέσουμε να καταφέρουμε να γεμίζουμε ένα παλατάκι με φιλάθλους και των δύο ομάδων και να είναι κατάμεστο. Είναι πρόβλημα γενικότερα του ελληνικού αθλητισμού και όχι του handball. Ας δούμε και θα ελπίσουμε ότι τα πράγματα θα είναι καλύτερα αύριο. Εύχομαι αυτοί που θα βρεθούν στο γήπεδο να ακούσαν αυτά που είπατε, κύριε Γεωργιάδη, και να μην έχουμε επεισόδια. Πάντως δεν ξέρω αν σας αγχώνει ότι το παιχνίδι γίνεται ουσιαστικά στην δική σας έδρα. Δεν είναι στη δική μας έδρα, εμείς δεν προπονούμαστε στο παλατάκι. Επειδή είναι Θεσσαλονίκη το γήπεδο. Ναι, αυτό δίνει μια άλλη αίσθηση στα παιδιά. Μακάρι να πάνε όλα καλά τα πράγματα. Σίγουρα ότι θα διεκδικήσουμε να φέρουμε έναν τίτλο μέσα στο παλατάκι, που από όσο γνωρίζω δεν έχει πάρει κάποιο τίτλο μέσα στο παλατάκι, που αυτό θα το κάνουμε μέσα στη Θεσσαλονίκη. Σίγουρα μας γεμίζει λίγο περισσότερο άγχος, αλλά όπως είπα και προηγουμένως, πιστεύω ότι το άγχος να μας βγει σε δημιουργικότητα και να καταφέρουμε να είμαστε καλύτεροι και όχι χειρότεροι από αυτό που μπορούμε.
Μήπως είναι φέτος, κύριε Γεωργιάδη, και η χρονιά των τμήματων του ερασιτέχνη, δηλαδή κατέκτησε το κύπελλο η ομάδα του βόλεϊ? Μήπως είναι τώρα η ώρα του handball? Ναι, πιο πριν είναι η ώρα των γυναικών που παίζουν την Παρασκευή. Ακριβώς, 27. Ναι, και αυτές έχουν αρκετά καλές πιθανότητες να πάρουν ένα τίτλο. Παίζουμε μετά εμείς την Κυριακή. Σίγουρα θα είναι μετά και τα πρωταθλήματα. Ναι, νομίζω ότι είναι αρκετά καλή φάση για τα τμήματα του ερασιτέχνη του ΠΑΟ και νομίζω ότι πάμε όλοι αρκετά καλά. Εσείς θέλετε να στείλετε κάποιο μήνυμα στον κόσμο εν ώψη και του παιχνιδιού του μεγάλου τελικού, δηλαδή υπό τον φόβο των επεισοδίων? Ναι, νομίζω ότι αυτό που πρέπει να μας απασχολεί όλους μας είναι πώς θα πάρουμε το κύπελλο. Νομίζω ότι είμαστε η καλύτερη ομάδα από την ΑΕΚ. Αυτό είναι η δικιά μας δουλειά για να το δείξουμε μέσα στο γήπεδο. Σίγουρα χρειαζόμαστε ένα γήπεδο και τους φιλάθλους μας δίπλα για να μας βοηθήσουν, αλλά νομίζω αυτό που θα μείνει στο τέλος είναι το κύπελλο και τίποτε άλλο, και θέλω να πιστεύω ότι όλα θα κυλήσουν ήρεμα. Πάντως, μιας και αναφέρετε και προηγουμένως την γυναική ομάδα του ΠΑΟΚ στο handball, εκεί πέρα η Ομοσπονδία έδωσε περισσότερα εισιτήρια, γιατί δεν υπάρχει ο φόβος των επεισοδίων στον αγώνα με την Νέα Ιωνία. Ναι, είναι διαφορετικό επίπεδο, όπως νομίζω και σε εμάς θα συνέβαινε αυτό αν αντίπαλος μας στον τελικό θα ήταν ο Άργος. Το Άργος. Εμείς θέλαμε και να είναι το Άργος και για το λόγο που σου είπα πιο πριν ότι μας έχουν κερδίσει 2 φορές, αλλά και για το λόγο ότι θα μπορούσαμε να φέρουμε μέσα στο παλατάκι πολύ περισσότερο παοξίδικο κόσμο. Και χωρίς να υπάρχει φόβος επεισοδίων. Τώρα με την ΑΕΚ είναι μια τελείως διαφορετική κατάσταση, πρέπει να την αποδεχθούμε και να ζήσουμε με αυτήν. Ωραία. Δεν ξέρω, κύριε Γεωργιάδη, αν θέλετε κάτι να συμπληρώσετε εσείς πριν σας αποδεσμεύσουμε. Όχι, δεν έχω κάτι. Οπότε εμείς θα σας πούμε καλή επιτυχία, εμείς θα σας πούμε για το παιχνίδι. Θα είμαστε εκεί, ο Αρένα θα είναι εκεί πέρα και βέβαια να είναι αυτό που εύχομαι εγώ προσωπικά, είναι να είναι μια γιορτή του handball και όχι να ασχοληθούμε μετά το παιχνίδι με τα επεισόδια και τα άλλα όσα γίναν πριν και μετά το παιχνίδι. Μακάρι να πάει καλά το πράγμα. Ωραία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Γεωργιάδη. Καλή σας συνέχεια. Καλημέρα.